Είμαι ο Νίκος Δρούσος και σε καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Πάμε να μαγειρεύσουμε χωρίς όρια με την νούμερο 1 μάρκα μαγιονέζα στον κόσμο. Σήμερα δίνουμε μια premium διάσταση στα κλασικά αυγά scramble με τον αφρό Hellmann's Real μαγιονέζας με γεύση ginger. Θα χρειαστούμε κρόκο αυγού, ηλιέλαιο, ξύδι σέρι, αλάτι, πάστα ginger και φυσικά μαγιονέζα Hellmann's Real. Μέσα στο μπολ τοποθετούμε τα αυγά και τα υπόλοιπα υλικά. Ανακατεύουμε καλά, σουρώνουμε το μείγμα, βάζουμε το μείγμα μέσα στο σιφόν, σε ένα τηγάνι λιώνουμε βούτυρο, μαγειρεύουμε ελαφριά τα αυγά. Με προσοχή τοποθετούμε το προσούτο και τελειώνουμε με τον αφρό μαγιονέζας ginger. Η τεχνική μαγιονέζα σε σιφόν ενδείκνυται για γρήγορο και σταθερό πάσο, με consistency στο τελικό πιάτο και φυσικά μπορούμε να την αρωματίσουμε με οποιαδήποτε γεύση επιθυμούμε.